Να πάμε στον Αστακό, όπου και εκεί οι καρναβαλιστές ξεφάντωσαν μέχρι το πρωί. Στον Αστακό το Πάσχα ήρθε νωρίτερα. Θα με κεράσεις! Τι κουρεύουμε! Τι κουρεύουμε! Πρόβατα! Γιατί τα κουρεύουμε τα πρόβατα! Γιατί είναι το έτοιμο! Τι είστε εσείς! Τι είστε εσείς! Πάμε χαβάι με μια ρόβα! Οι καρνάβαλοι ξεχύθηκαν στους δρόμους, η επίσημη παρέλαση άρχισε. Προσπαθούμε όσο το δυνατόν με λιγότερα χρήματα να μπορέσουμε να δώσουμε ζωντάνια, χαρά. Έχουμε, δεν έχουμε λεφτά, με καλά! Διασκεδάζουμε! Πολλά λεφτά, χρυσά οδόντια! Οι φετινές στολές στο καρναβάλι του Αστακού ήταν μία και μία. Εγώ είμαι αιχμάλωτος στους πειρατές! Γιατί μου φαίνεσαι λίγο να έχεις επηρεαστεί από την κρίση. Και από την κρίση έχουμε επηρεαστεί, αλλά δεν το βάζουμε κάτω. Αστακιώτικο καρναβάλι! Κόσμος πάρα πολύ. Να πούμε που λέει και ο δικός μας από εδώ. Περνάμε πολύ καλά εδώ να πούμε. Αυτό μας έχει μείνει, μόνο η διασκέδαση. Ο ήλιος μπορεί να έπεσε, το κέφι όμως ανέβηκε με παραδοσιακή μουσική. Περνάμε καλά! Βεβαίως, πολύ τρέλα! Ελπίζω να το διασκεδάσατε και εσείς μαζί μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας αναδείξατε. Οι τσελιγκάδες έδωσαν το σήμα για τον ερχομό της Άνοιξης. Είμαστε τσελιγκάδες. Ένα έθιμο που αναβιώνει εδώ και χρόνια στο Αστακό και σαν η γενιά προσπαθούμε να συντηρήσουμε τα έθιμα του τόπου μας. Η διασκέδαση συνεχίστηκε μέσα στα μπαράκια του Αστακού. Πώς περνάμε! Πολύ ωραία! Τι έχεις ντυθεί! Τι έχω τη δει, τι με βλέπεις. Σαν τι βλέπεις. Σαν μάνα μου να μοιάζω περισσότερο, ξέρω εγώ. Το κέφι μας συνεπέρνει. Και έτσι κι εμείς γινόμαστε ένα στις παρέες. Έχω ντυθεί Χρήστος τώρα με την κρίση. Τι έχεις ντυθεί?